Καλησπέρα παιδιά, εδώ και σήμερα αποφάσισα να ξεκινήσω μια νέα σειρά Minecraft P στο κινητό, ωραία, όπου κάθε βίντεο θα είναι εκεί περίπου 10 με 15 λεπτά και όλα τα βίντεο συνολικά θα είναι 10 με 15. Θα βγάλω επεισόδιο σε αυτό το σερβερ. Μπορεί να βγάλει και παραπάνω, μπορεί να βγάλει και λιγότερα και να αλλάξω season, δεν ξέρω. Μπορεί να αλλάξουν και στα 7, μπορεί να αλλάξουν και στα 20. Οπότε δεν στορκίζομαι. Λοιπόν, για σου όταν παίζω υπολογιστή, γιατί δεν βγάζω record από υπολογιστή, κάτι τέτοια. Λοιπόν, η απάντησή μου είναι πως παίζω στον υπολογιστή, παίζω LOL Minecraft. Αυτά τα δύο παιχνίδια, πιο πολύ LOL, επειδή αυτόν τον καιρό παίζω πολύ LOL. Με τους φίλους μου μπαίνουμε πεντάδα, premade και παίζουμε πιο πολύ. Ναι, και στο LOL το όνομα μου είναι Captain Micheron. Έχω δύο accounts και το άλλο είναι 6 λέει με 7666, αλλά δεν θα με βρείτε εκεί πέρα επειδή δεν πολύ μπαίνω. Τώρα μπαίνω μόνο στο Captain Micheron. Θέλω να το πάω Silver γιατί είμαι Bronze 4. Και λοιπόν, και σε ένα game που είχα μπει, τώρα έφαγα μπάνι 20 λεπτό επειδή είχα βγει, γιατί δεν μπορούσα να κάτσω άλλο. Ναι, και έφαγα μπάνι 20 λεπτό γιατί είχα κάτσει ευχή και είχα 40 κάτι αλπί και μόλις μπήκα είχα 2 αλπί γιατί είχα κάτσει FK και μου έβγαλε ολόκληρα 39 αλπί ενώ στους άλλους έβγαζε 15, ξέρω εγώ πόσα. Ναι, κάπου εκεί πέρα και είναι λίγο άδικο αυτό πιστεύω. Ναι, και το όνομά μου στο LOL, το όνομά μου στο Minecraft θα το έχω στο description. Ωραία, λοιπόν, και όπως σας είχα πει στο καλώς στο κανάλι μου όταν θα κάνω βίντεο Minecraft, Geometry Dash και άλλα κανάλια, αυτό ισχύει ακόμα. Sorry, φτανίστηκα και ναι, οπότε τώρα θα πάμε να μαζέψουμε λίγη πέτρα. What the fuck, αυτό είναι χωριό μου φαίνεται. Είμαι πολύ κολοφάρδος, Είμαι πάρα πολύ κολοφάρδος. Δεν με νοιάζει το crafting, βρήκα χωριό πάνω να το εξερευνήσω. Πιστεύω να μην είναι δύο σπίτια και να είναι πολλά. Παναγία μου, κάνε μου να είναι πολλά σπίτια, please. Άμα μου το κάνεις αυτή τη χάρη θα γράψω καλά στις εξετάσεις. Αποκλείεται, αλλά εντάξει. Αλλά εγώ θα προσπαθήσω, θα είμαι καλό παιδί. Δεν έχω τίποτα άλλο. Μπορεί να έχει κανένα μήλο σε αυτό το σπιτάκι. Πώς το λένε ρε φίλε αυτό το σπίτι. Δεν ξέρω καν πώς το λένε αυτό το σπίτι. Ωραία λοιπόν. Όχι γελάδες Να το Bloodsmith. Πώς το λένε. Bloodsmith. Ναι, κάπως έτσι. Έχουμε και φούρνους. Είναι πολύ χαμάτα εδώ πέρα. Και πεινάγαμε κιόλας. Πάμε να φάμε λίγο apple. Ωραία λοιπόν, ξέρεις κάνουμε τώρα. Κόβουμε λίγα καροτάκια, αυτό το πράγμα. Και δεν χρειάζεται να μαζέψουμε φαγητό, γιούπι. Τα ξαναβάζουμε, πρέπει να τα ξαναβάζουμε όταν τα κόβουμε, γιατί έτσι δεν θα βρούμε πολλά καρότα. Δεν είναι όπως τα κόβουμε και μετά θα τα ξαναβάζουμε. Έτσι πρέπει να το κάνετε κι εσείς. Ούτε ένα χοροπηδά μου όπως χοροπήδηξα εγώ τώρα, γιατί θα βγουν τα καρότα. Ωραία, λοιπόν, κάτσε να το εξερευνήσουμε λίγο αυτό το χωριό. Δεν έχω τίποτα, οπότε πάω να βρω λίγο πέτρα έστω. Όχι, και δεύτερο Bloodsmith. Bloodsmith, δεν θυμάμαι πώς είναι. Blood. Κάπως το λένε, αλλά δεν θυμάσαι. Εδώ. Έχει αεροπανοπλία, εγώ. Αυτά τα θέλω, δεν τα θέλω τίποτα που τα αφήνω εδώ πέρα. Ωραία. Πολύ γαμάτα ρε, πρώτο επεισόδιο έχουμε και βρήκαμε και χωριό ωραίο. Λοιπόν, είναι ένα πάρα πολύ καλό κόσμο στο σύντομα, άλλο θα το έχω στο description, τσεκάρετε στο description. Ναι, και μετά θα πάμε να κόψουμε λίγο cobblestone. Εδώ πέρα,
Γιατί δεν θέλουμε να απομακρυνθούμε από το χωριό. Ίσως να πάμε να κάνουμε mine κάπου κοντά από το χωριό, π.χ. Πού να πάμε τώρα. Αν θα πάμε να κάνουμε mine σε μια σπηλιά. Γιατί και μετά μόλις τελειώσουμε το mine θα έρθουμε πίσω να φυλάξουμε τα πράγματα, να φτιάξουμε μια μικρή βάση για αρχή. Ναι, θα κάνουμε πολλά στο επεισόδιο, δεν θα κάνουμε λίγα, μόνο mine και τέτοια. Είναι ο καλύτερος κόσμος ever που έχω πετύχει ποτέ. Ωραία. Βρήκαμε τη σπηλιά. Τι άλλο θέλουμε. Τίποτα. Ωραία. Λοιπόν, θα κόψουμε λίγο cobblestone να φτιάξουμε ίσα ίσα θέλω και coal τώρα όμως και είναι λίγο δύσκολο αυτό που ζητάω. Θέλω να μου φανερωθεί μπροστά μου ένα coal, αν μου φανερωθεί. Ωραία φίλε, πρέπει να πάμε να... Γιατί θέλω torches. Θέλω torches. Πόσα έχουμε, όχι δεν φτάνουν. Ένα coal θέλω, ένα coal, έλα, ναι. Επιτέλους, βρήκαμε και coal, είμαστε όλα GG. Γιατί χωρίς coal δεν κάνω τίποτα, γιατί δεν μπορείς να κάνεις mine χωρίς coal, επειδή στα caves είναι σκοτεινά και θες torches. Μένα έτσι με έχει βολεύσει με coal, αλλιώς δεν μπορώ να βολευτώ, δεν ξέρω γιατί. Αλλά εγώ βολεύω με torches. Λοιπόν, γιατί είναι πάρα πολύ σπαστικό αυτό που κάνω τώρα. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα crafting table. Θα φτιάξουμε μια stone pickaxe, θα τη βάλουμε εδώ πέρα. Και θα κόψουμε το coal. Το coal είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γενικά ό,τι πάρει στο Minecraft είναι πάρα πολύ σημαντικό, ακόμη και το dirt είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, για μένα είναι όλα σημαντικά στο Minecraft. Δεν υπάρχει κάτι ασήμαντο. Μόνο ελάχιστα το diorite μόνο δεν μ' αρέσει. Αλλά χωρίς αυτό δεν μπορείς να κάνεις πάλι διακόσμηση, οπότε άμα δεν υπήρχε και θες να κάνεις διακόσμηση, δεν γίνεται να κάνεις διακόσμηση, δεν γίνεται. Για decorate είναι πιο πολύ το διορίτης. Ναι. Και θα πάρουμε και το coal, πάμε. Με τη ζόμπι, είσαι καλά. Έλα, φόγκταν πάλι. Τώρα θα με βαρέξει, το ξέρω. Έλα, ξαναβάρεξε μαμά είσαι άντρας. Κι άλλο ζόμπι. Τα ζόμπι μου μέσα. Κοίτα το ζόμπι. Μιλάμε, τι είναι αυτό. Μαλάκα φεύγω, spawner είναι, spawner. Spawner, ως πούμε τσι. Fuck you, fuck the zombies, fuck. Θα φάμε λίγο να κάνουμε regen και πάμε το... Τι θέλετε ρε zombies. Ωραία, να το πρώτο. Το πήραμε το πρώτο. Ελάτε. One shot. Κάνει πίσω. Ο Μιτζί, τι παίζει εδώ πέρα. Θα πεθάνω λόγω του ζόμπις. Αυτό είναι ένα άγριο ζόμπι. Μπορεί να φέρει και δηλητηρίαση, νομίζω, δεν ξέρω.
The place. Πάμε, έλα. Δεν μπορώ άλλο, δεν το μπορώ. Λοιπόν, κάνουμε λίγο regen και ξαναπάμε. Τι θέλετε ρε ζόμπις, ωραία φίλοι μου, είναι πάρα προσφαστικά. Ξέρετε τι θα κάνουμε μετά. Υπάρχει τρόπος να μπω μέσα. Δεν θα κάνω έτσι και θα βάλω difficulty, θέλω να το εξερευνήσω. Έλα, τι κάνεις ρε, τι κάνεις εκεί. Νομίζεις πως με έχεις. Γλωβίστηκα, όχι, σε παρακαλώ, μην πεθάνω τώρα. Εντάξει, ο ζόμπις, δεν μπορώ άλλο. Options. Πάμε. Δεν το μπορώ άλλο το ζόμπι. Δεν το μπορώ άλλο. Δηλαδή είναι... Πάμε. Δεν θα μπαίνω ποτέ έτσι. Έκανα ένα cheat, sorry, αλλά... Δεν θα μπαίνω ποτέ έτσι. Το ξαναβάζω easy. Και παίρνω τα breads. Τα bucket. Πες μου δεν έχει τίποτα πέσα. Ωραία, πήραμε τη λίγα iron. Ακόμα βγαίνουν ζόμπι, τι παίζει. Λοιπόν, sorry για το cheat, δεν μπορούσα άλλο τα ζόμπι. Αλλά έπρεπε. Λοιπόν. Είναι πάρα πολύ γαμάτα εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα γυρνάμε πίσω να βάλουμε αυτά τα πράγματα που βρήκαμε, γιατί δεν βρήκαμε πολλά πράγματα, αλλά δεν πειράζει. Είναι πάρα πολύ ωραίος κόσμος, την εξερευνήσαμε απλώς, βρήκαμε village, κάναμε πολλά πράγματα σήμερα. Αυτό το βίντεο μάλλον θα ανέβει, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο βίντεο για μένα προσωπικά και πιστεύω να σας αρέσει και εσάς. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε, θα κάνουμε βίντεο περίπου άλλα 2 λεπτά και μετά το κλείσω, γιατί δεν χρειάζεται πιστεύω παραπάνω λεπτά. Και στο άλλο βίντεο θα κατακτήσω το χωριό. Λοιπόν, εδώ πέρα θα κάνουμε την πρώτη μας βάση. Λοιπόν, crafting table πρώτα. Ωραία, εδώ πέρα θα βάλουμε το crafting table. Λοιπόν, κόβουμε αυτή τη βλακία γιατί δεν μου αρέσει καθόλου. Θα πάρουμε και λίγο ξύλο. Έχουμε πιο πολύ χώρο στο blacksmith, πώς το λένε, blacksmith νομίζω το λένε. Sorry άμα το λέω λάθος. Λοιπόν, θα κάνουμε πολλά πράγματα τώρα. Τώρα θα κάνουμε μια πόρτα καταρχάς, γιατί χρειάζεται. Ναι, μία πόρτα ήθελα και μου έκανε 3 γιατί δεν γίνεται παραπάνω. Λιγότερα, θα βγάλουμε εδώ πέρα την πόρτα. Ναι. Και θα φτιάξουμε και ένα φούρνο. Παρόλο που έχει έξω, βασικά δεν φτιάχνω γιατί έχει έξω. Ναι, και τι θα κάνουμε τώρα. Πρέπει να το κάνετε για όσοι ξέρετε. Λοιπόν, τι θα κάνω τώρα. Αυτό θα κάνω. Δεν γίνεται αυτό που λέω. Λοιπόν. Όχι. Ναι, τέτοιο. Ωραίο. Θα κάνουμε αυτό. Όχι αυτό. Εδώ πέρα. Και εδώ πέρα θα βάλουμε μια door. Στην πόρτα το έκλεισα του ζόμπι. Του ζομπάνθρωπου. Door. Πού είναι η πόρτα. Τι έφτιαξε ο Μιτζή. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Πιστεύω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε το share άμα θέλετε.
Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.